πρόεδρος ήταν στη συνεδρίαση του Συμβουλίου, όμως επιδώσαμε σχετικό υπόμνημα στον πρόεδρο της Κυπριακής Δημοκρατίας. Έχουμε επισκεφτεί και ευχαριστούμε προσωπικά μας έχετε δεχτεί στη Βουλή και των λαών της Δημοκρατίας. Είναι μια αντιπροσωπεία που εκπροσωπεί, μπορώ να πω με βεβαιότητα, την πλειοψηφία των μικρομεσαίων επιχειρήσεων στην Κύπρο και θα θέλαμε να σας ευχαριστήσουμε για τη στάση της Βουλής, για την ψήφιση του νόμου τον περασμένο μήνα. Δυστυχώς τα πράγματα έχουν πάρει κατά την άποψή μας μια άσχημη τροπή, με την έννοια όχι μόνο της σύγκρουσης μεταξύ των διαφόρων οργανώσεων συνδέσμων για προβλήματα, αλλά και σύγκρουση ευρύτερη που αφορά την νομοθετική και εκτελεστική εξουσία. Έχουμε πληροφορηθεί ότι και η Βουλή έχει αποφασίσει την σχετική προσφυγή στο Ανώτατο Δικαστήριο. Εμείς να μας επιτρέψετε να μείνουμε στο ειδικό μας θέμα, τα ωράρια λειτουργίας των καταστημάτων, να ευχαριστήσουμε την πλειοψηφία της Βουλής διότι ψήφισε αυτόν τον νόμο. Πιστεύαμε και πιστεύουμε ότι η χρυσή τομή η οποία επιβάλλεται να υπάρχουν οι οποιασδήποτε αμοιβαίες υποχωρήσεις και καλή θέληση είναι επιβεβλημένη και αυτό το γεγονός το έχουμε θέσει και στον πρόεδρο της Δημοκρατίας, ούτως ώστε να λειτουργήσετε και ο πρόεδρος της Δημοκρατίας ως θεσμός, ως ανώτατος θεσμός, αλλά και η Βουλή καταλυτικά για να επέλθει η ισορροπία στο λιανικό εμπόριο και ευρύτερα της κοινωνίας των εργαζομένων, ούτως ώστε μπροστά στους δύσκολους καιρούς και τις δύσκολες αποφάσεις που έρχονται, σοφότεροι να μπορέσουμε να πάρουμε τις καλύτερες. Ευχαριστώ πολύ. Νομίζω ότι έχετε αγγίξει την ουσία του ζητήματος. Είναι γεγονός ότι τώρα υπάρχει μια αντιδικία σε επίπεδο θεσμοθετημένου ανωτάτου δικαστηρίου της Κύπρου, το οποίο ενεργεί με βάση τις αρμοδιότητες του Συνταγματικού Δικαστηρίου, με βάση το δίκαιο της ανάγκης, όπως ξέρετε, οι αρμοδιότητες και η δικαιοδοσία έχουν παρακολουθεί στο Ανώτατο Δικαστήριο. Όμως, θα πρέπει να ανεβρεθούν, να αναζητηθούν χρυσές τομές για να υπάρξει μια λύση που να τερματίσει αυτήν την αντιδικία. Και ίσως αυτή να είναι η καλύτερη μέθοδος και αυτό είπα ότι έχει αγγίξει την ουσία του προβλήματος. Θα πρέπει να επιδιώξουν μια συνεννόηση με την εκτελεστική εξουσία, γιατί πρώτα-πρώτα οι δικαστικές διαδικασίες, όπως ξέρετε, πολλές φορές είναι χρονοβόρες. Και στο τέλος της ημέρας θα καθυστερήσουν και πάλι θα χρειαστούν και αποφάσεις του Υπουργικού Συμβουλίου, αλλά και νομοθεσίες από την Βουλή. Γι' αυτό που μπορώ να σου υποσχεθώ αυτή τη στιγμή είναι να επιδιώξω μία επαφή με τον πρόεδρο της Δημοκρατίας για να αναζητήσουμε την πιθανότητα μιας λύσης η οποία θα τερματίζει αυτή την εκκρεμότητα, η οποία ταλαιπωρεί και εσάς και τους καταναλωτές. Συνεπώς, αυτή είναι η δέσμευση στην οποία πρέπει να σας σώσω. Ευχαριστώ κύριε Πρόεδρε. Θέλουμε να πιστεύουμε ότι τόσο εσείς, αλλά και η εκφραστήσα ήδη πλειοψηφία των κομμάτων θα επιδιώξετε να γίνει αυτή η καταλυτική παρέμβαση το συντομότερο δυνατόν, διότι ας μην ξεχνάμε κύριε Πρόεδρε, κλείνουν καθημερινά επιχειρήσεις. Χθες είχαμε τη γιορτή του Αγίου Πνεύματος, είμαστε ανοιχτοί. Τον Αύγουστο θα έχουμε το 15 Αύγουστο, θα είμαστε ανοιχτοί. Δεν είμαστε τεμπέληδες σε καμιά περίπτωση, όμως αυτό που ζητούμε είναι αυτή την ισορροπία την οποία έχετε αναφέρει. Στο τέλος της ημέρας να μην εξυπηρετούνται κάποια τζάκια, κάποιες μεγαλοεπιχειρήσεις και οι χιλιάδες των επιχειρήσεων να καταστρέφονται μαζί με τις οικογένειες τους. Είναι το μέλλον τους και αφορά την κοινωνία ευρύτερα. Ωραία, να είστε καλά.